Παραμένουμε στα της οικονομίας, καθώς φαίνεται ότι θετικά είναι τα πράγματα για την τουριστική μας βιομηχανία. Και αυτό γιατί για τους Ρώσους η καλοκαιρινή τουριστική περίοδος στην Κύπρο φαίνεται ότι θα αρχίσει ένα μήνα νωρίτερα. Φιλοξενούμε στο δελτίο μας τον Γενικό Διευθυντή του ΠΑΣΙΞΕ, τον κύριο Ζαχαρία Ιωαννίδη. Καλησπέρα σας, καλώς ορίσατε. Για εξηγήστε μας, τι εννοούμε όταν λέμε επέκταση κατά ένα μήνα της καλοκαιρινής τουριστικής περίοδου για τους Ρώσους. Ακριβώς αυτό έχει γίνει κατορθωτό μετά και από την εξαγγελία της κυβέρνησής μας για την φιλελευθερία ή καλύτερα την άρση των περιορισμών στην εκτέλεση των αναπλωμένων πτήσεων από τις δύο μεγάλες μητροπόλεις της Ρωσικής Ομοσπονδίας, τη Μόσχα και την Αγία Πετρούπολη. Άμεσα έχουμε ενεργοποιηθεί, καθώς και η κυβέρνηση, ώστε να πείσουμε τους μεγάλους διοργανωτές ταξιδίων της Ρωσίας, καθώς ήταν κάπως αργά, αρχές με μέσα Νοεμβρίου που είχε γίνει η εξαγγελία, δεν ήταν δυνατό να αρχίσουν χειμερινά προγράμματα. Αυτό θα στοχεύσουμε να γίνει σε δυναμικό τρόπο κατά την επόμενη χειμερινή περίοδο. Τουλάχιστον έχει τεθεί ως πρώτη και ύψιστη προτεραιότητα να αρχίσουμε την καλοκαιρινή σεζόν αντί τον Απρίλιο-Μάιο, ένα μήνα νωρίτερα. Και έχει επιτευχθεί αυτό και έχουμε ήδη τους προγραμματισμούς που έχουν τεθεί από τους μεγάλους διοργανωτές ταξιδίων της Ρωσίας για να αρχίσουν τα προγράμματά τους εντός Μαρτίου. Άρα αυτό σημαίνει ότι θα ανοίξουν κάποια ξενοδοχεία που θα παρέμεναν κλειστά μέχρι τουλάχιστον τον Απρίλιο, έτσι? Κύριε Μαρκαδο, αυτό είναι και το μεγαλύτερο όφελος που προκύπτει από την άποψη ότι κάποια ξενοδοχεία, αντί να άνοιγαν όπως είπατε Απρίλιο ή Μάιο, θα ανοίξουν από τον Μάρτιο. Σημαίνει θα φέρουν το προσωπικό που τώρα είναι με αναστολή απασχόλησης και άρα τους καταβάλλεται ανεργιακό επίδομα ένα μήνα τουλάχιστον νωρίτερα. Αυτό τι σημαίνει, είναι διπλό όφελος και για τα οικονομικά του κράτους, για τον λόγο αντικαταβολής ανεργιακού θα ενεργοποιείται η απασχόληση αυτών των ξενοδοχών υπαλλήλων και θα γίνονται και συνεισφορές στα ταμεία των κοινωνικών ασφαλίσεων. Υπάρχουν καθόλου αριθμοί, κύριε Ιωαννίδη, για τις θέσεις εργασίας? Η στόχευσή μας είναι να έχουμε τουλάχιστον 2.000 με 3.000 ξενοδοχοϋπαλλήλους νωρίτερα στις θέσεις εργασίας, αλλά και υπάρχει και η παράλληλη άλλη στόχευση που και θα είναι και το αντικείμενο της αυριανής μας συνάντησης με την Υπουργό Εργασίας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων και με τους συνεργάτες της, ακριβώς για να μπουν οι τελευταίες λεπτομέρειες και πινεγιές, αν θέλετε, στο άλλο σχέδιο το οποίο θα ενθαρρύνει ακριβώς την απασχόληση στην ξενοδοχειακή βιομηχανία άνεργων τώρα συμπατριωτών μας και σε μεγάλο βαθμό νέων ανέργων συμπατριωτών μας, ώστε να καταρτιστούν στο δίμηνο Φεβρουαρίου-Μαρτίου, να πάρουν τις δεξιότητες, να επιμορφωθούν στα ξενοδοχειακά και άλλα επαγγέλματα για να μπορούν να παρέχουν τις υψηλού επίπεδου υπηρεσίες που αναμένει ο τουρίστας, με την παράλληλη διαθέρεται δέσμευση του ξενοδόχου ότι θα τους εργοδοτήσει για την καλοκαιρινή περίοδο που ακολουθεί. Και η εκτίμησή σας έτσι γενικότερα για τον τουρισμό μας? Είμαστε αισιόδοξοι και οφείλω να πω ότι σε μια κοινή παρουσίαση που είχαμε κάνει οι κύριοι τουριστικοί φορείς του ιδιωτικού τομέα την περασμένη Πέμπτη σε ένα επιτυχημένο συνέδριο που διοργάνωσε η Hermes Airport με ξένους διακεκριμένους ομιλητές, είναι ότι συλλογικά και συντονισμένα με βάση ένα τουλάχιστον τριετούς πνοής πρόγραμμα ανάπτυξης έχουμε τις δυνατότητες τόπος μας, το τουριστικό μας προϊόν, να πετύχουμε από τα 2,4 με 2,5 εκατομμύρια τουρίστες που προσελκύσαμε πέρσι, να φτάσουμε μέχρι και 3,5 εκατομμύρια τουρίστες εντός της επόμενης πενταετίας. Αυτό είναι μια, θέλετε, δέσμευση και συνειδητή, συντονισμένη προσπάθεια των τουριστικών φορέων και πιστεύουμε ότι προς αυτή την κατεύθυνση είναι και το όραμα και της κυβέρνησης. Άρα, εν διενώση ισχύς, ώστε ο τομέας που λέγεται τουρισμός και αποδεδειγμένα στο παρελθόν έχει δείξει την πρωτοποριακή του μορφή για την ανωδική πορεία της οικονομίας μας, να ενασκήσει πλήρως αυτό το σημαντικό του ρόλο. Ωραία. Ίσως η πιο ενθαρρυντική είδηση του Δελτίου σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέμβασή σας στις τομές. Καλό σας βράδυ. Εμείς